Γράφουν και σβήνουν στα Υπουργεία Οικονομικών, Ανάπτυξης αλλά και στις τράπεζες για την τελική διατύπωση της ρύθμισης για τα κόκκινα δάνεια που αυτή τη στιγμή κυμαίνονται περίπου στα 80 δισεκατομμύρια ευρώ, με τη μερίδα του λέοντος να ανήκει στα επιχειρηματικά, καθώς υπολογίζονται σε περίπου 45 δισεκατομμύρια. 25 δισεκατομμύρια υπολογίζονται τα στεγαστικά και άλλα 10 δισεκατομμύρια πιστωτικές κάρτες και καταναλωτικά. Στόχος είναι να έχει ετοιμαστεί το αργότερο μέσο Σεπτέμβριο, καθώς μετά θα πρέπει να νομοθετηθεί, να εφαρμοστεί ένα διάστημα πιλωτικά και από την αρχή του 2015 να τεθεί σε πλήρη εφαρμογή. Ουσιαστικά θα πρόκειται για ένα μηχανισμό εξοδικαστικής επίλυσης διαφορών για τις οφειλές των επιχειρήσεων και αυτό που σχεδιάζεται είναι να εξετάζεται κάθε περίπτωση ξεχωριστά, έτσι ώστε οι επιχειρήσεις που έχουν βιώσιμο πλάνο λειτουργίας να μπορούν να επαχθούν στη ρύθμιση. Από την αποτελεσματικότητα του πλαισίου ρύθμισης των κόκκινων δανείων θα εξαρτηθεί δε η τύχη των 11 δισεκατομμυρίων ευρώ που παραμείνουν στο Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, καθώς όπως επισημαίνουν στελέχη της Τρόικας, από το εύρος των νέων κεφαλαιακών αναγκών των τραπεζών θα κριθεί το εάν και πώς από τα διάθετα του Ταμείου θα καλύψουν το χρηματοδοτικό κενό του 2015. Θα αναζητείται μια λύση, η οποία λύση θα είναι αμοιβαίου συμφέροντος. Βέβαια λύση θα είναι και το κούρεμα εν μέρει ενός δανείου, η επιμήκυση της αποπληρωμής του δανείου του επιχειρηματία, η μεταβίβαση περιουσιακών στοιχείων στην τράπεζα, η μεταβίβαση στην τράπεζα με μορφή leasing ή η μίσθωση κάποιου ακινήτου του επιχειρηματία. Αποτέλεσμα της οικονομικής κρίσης είναι ότι ένα μεγάλο μέρος των επιχειρήσεων δεν μπορεί να πληρώσει τις δόσεις τους στις τράπεζες, τα λεγόμενα κόκκινα δάνεια. Η κυβέρνηση πρέπει άμεσα να πάρει μέτρα αν θέλουν αυτές οι επιχειρήσεις να είναι βιώσιμες, ώστε να προσφέρουν στην ανάπτυξη. Η επιχείρηση που θα προσφεύγει στο μηχανισμό θα πρέπει να πείσει τους πιστωτές της ότι έχει προοπτικές βιωσιμότητας και από κοινού να αποφασιστούν τα βήματα στήριξής της. Η δυσκολία που εμφανίζεται για την οριστική συμφωνία μεταξύ Υπουργείων και Τραπεζών είναι ότι πρόκειται για ένα πολύπλοκο εγχείρημα, καθώς θα πρέπει να αντιμετωπιστεί και το πρόβλημα των οφειλών των επιχειρήσεων προς το δημόσιο και τα ασφαλιστικά ταμεία, αλλά και θέματα αθέμητου ανταγωνισμού που μπορεί να εγείρουν συνεπείς επιχειρήσεις. Το τελικό σχέδιο θα πρέπει να έχει και την έγκριση της Τρόικας.